ποιος πρέπει να κάνει το βράχο. Ο βράχος είμαι εγώ, γιατί καγιά στα τουρκικά σημαίνει βράχος και η βασιλική είναι ο βασιλικός βράχος, δηλαδή με το διαμάντι. Ευχαριστώ. Η αγάπη είναι μέσα μου. Αγαπάω, λατρεύω, ζεστές αγκαλιές, πολλά φιλιά. Πώς τα αγαπάω αυτά τα παιδιά. Αγάπη, αγάπη, μόνο αγάπη, θετική ενέργεια, αγάπη, λατρεία. Που θέλω να ξεκαθαρίσω για μια ακόμα φορά είναι ότι το 2009 δεν υπάρχει ούτε πρόκειται να επιλυθεί κανένας νέος φόρος. Και να πω σε όλα τα παιδιά, γιατί είδα και παιδιά που κλαίγανε και ανησυχούσαν, ότι ό,τι και να γίνει θα έχουν δουλειά, γιατί θα είναι κοντά μου, ότι θα φροντίσω για όλους. Ξέρω ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανησυχία σε όλο τον κόσμο γενικότερα, λόγω της κρίσης, αλλά εγώ έχω να επισχεθώ και στο τελευταίο από τα παιδιά που μίλησαν στην κάμερα, ότι και του χρόνου θα έχουν δουλειά και ότι δεν πρόκειται να αφήσω κανέναν και καμία οικογένεια να πεινάσει. Θα είναι όλοι κοντά μου. Εγώ τι είμαι? Αν φοράω αυτή την κουκούλα και με δείτε στη διαδήλωση, τι είμαι? Είμαι κακούργα? Well, I got a fever, another fever. I'm in a state of grace, for I am a Caesar. I'm gonna seize the day.